Για να με εντυπωσιάσει. Ναι, έχεις πάρα πολύ δίκιο. Βέβαια, σε όλες οι υπόλοιπες ενότητες μας βγάζει την ψυχή. Αλλά σου λέει τώρα εδώ, σε βλέπει και λίγο ανταγωνιστικά. Όχι, ανταγωνιστικά δεν με βλέπει σίγουρα. Εδώ θα μας κρίνει αυστηρά. Ο Ζωζέφ είναι εγκυκλοπαίδεια μουσική, οπότε. Και όχι μόνο εγκυκλοπαίδεια, αυτός έπρεπε να είναι εδώ. Τι έλεγε για το δίπλωμα, τα ξέρει όλα αυτό με τη. Εκεί δεν απαντούσε. Δεν απαντούσε. Ναι, γιατί δεν. Νομίζω κανείς πως δεν απαντούσε. Αλλά ξέρατε να με κοροϊδεύετε. Ναι, εντάξει. Το θέμα είναι αυτός που θα απαντήσει να ξέρει. Καλώς ήρθες, Ανδρέα. Καλώς σας βρήκα. Καλή μας αρχή. Καλή μας αρχή. Ξανά. Ναι, καλή αρχή. Καλώς ήρθες στην ενότητά σου, off the record. Την ενότητά μας. Άκουμε τώρα, είναι δική σου η ενότητα. Είναι δική σου η ενότητα, θα κάνεις κουμάντο εσύ, θα φέρνεις ό,τι θες, θα λες ό,τι θες. Εγώ εδώ πολύ συμπληρωματικά, γιατί και εγώ και ο υπόλοιπος κόσμος που μας παρακολουθεί, στην πραγματικότητα θα μαθαίνουμε από σένα. Ελπίζω. Εντάξει, νομίζω ότι θα έχουμε ενδιαφέροντα. Το καλό είναι ότι είναι πράγματα που δεν ήξερα ούτε εγώ, οπότε μπαίνω στη διαδικασία να ψάξω. Αν δεν τα ήξερες εσύ που είσαι πιο χωμένος στη μουσική, δεν γίνεται. Φαντάσου τώρα όλοι εμείς οι υπόλοιποι. Εντάξει, μακάρι να βρουν ενδιαφέροντα. Νομίζω ότι οι καλλιτέχνες που επιλέγουμε έχουν μια spicy ιστορία γενικά. Ναι. Είναι και λίγο bad boys και bad girls της μουσικής βιομηχανίας, οπότε νομίζω ότι. Δεν μου λες, θα καταπιαστείς και με εγχώριους καλλιτέχνες? Κοίτα, αν θα έπιανα κάποιον εγχώριο θα ήταν σίγουρα ο Μαζονάκης. Είναι και πολύ επίκαιρος. Ναι, νομίζω ο Μαζονάκης, ας πούμε, ο Νότης. Και ο παλιούς. Ναι, ο Αδαμαντίδης. Ναι, θα έπιανα κάποιους τέτοιους. Νομίζω ότι έχουν μεγάλη ιστορία. Πιάσε και τον Πασχάλη, και αυτός και αν έχει μεγάλη ιστορία. Εντάξει. Από άλλη σκοπιά. Δεν ξέρω πώς από αυτά έχουν υποθεί και έχουν γραφτεί για όλους αυτούς. Ωραία. Έχουμε να μάθουμε λοιπόν πολύ πράγμα και παράλληλα έχουμε να θυμηθούμε και τραγούδια και στιγμές που ενδεχομένως να γνωρίζουμε και κάπως να τα είχαμε αφήσει πίσω. Ρόμπι Βίλιαμς, λοιπόν. Πότε έρχεται? Έρχεται 2 Οκτωβρίου, την Πέμπτη, την ερχόμενη Πέμπτη. Καλιμάρμαρο. Αν υπομονούμε, θα είμαστε εκεί. Αν μπορούσε να μιλήσει το Καλιμάρμαρο με όλα αυτά που έχει ζήσει τα τελευταία χρόνια. Ναι, η αλήθεια είναι. Ναι. Από Βύση μέχρι Ρόμπι Βίλιαμς και δεν συμμαζεύεται, εντάξει. Εντάξει, νομίζω ότι και από μόνο του είναι επιβλητικό, αλλά πόσο μάλλον και για τους ίδιους τους καλλιτέχνες πρέπει να είναι μια μαγική εμπειρία να το ζουν εκεί. Εύχομαι να είμαστε πάρα πολύ. Εγώ τώρα θα κάνω ερωτήσεις που μπορεί να σου ακούγονται και πάρα πολύ χαζές και να λες, Χριστέ μου, πού ήρθα τώρα, αλλά με ξέρεις και τόσα χρόνια. Όχι, οπότε εγώ θα ήθελα να υπάρχουν ερωτήσεις, απαντήσεις. Ο Ρόμπι Βίλιαμς έχει ξανάρθει στην Ελλάδα? Να, κάτι που δεν γνωρίζω. Καλή μας αρχή. Δεν ξέρω, δεν είδα κάπου γραμμένο ότι έχει ξανάρθει. Γιατί δεν ξέρω αν θυμάμαι να έχει ξανάρθει, αλλά δεν είμαι Σόλο δεν νομίζω να έχει έρθει. Δεν ξέρω αν είχαν έρθει ως Take That. Αλλά αυτό μπορεί να μας το πει ο Ζωζέφ. Ζωζέφ, για πες, έχουν έρθει. Ξεκίνα να γκουγκλάρεις τώρα, γιατί σιγά μη θυμάται και ο Ζωζέφ. Ναι, δεν έψαξα αυτό για να είμαι ειλικρινής, αλλά ξέρω ότι ο Ρόμπι έχει κάνει τις μεγαλύτερες πωλήσεις εισιτηρίων σε συναυλίες. Ναι. Ειδικά στη Μεγάλη Βρετανία. Έχει σπάσει ρεκόρ πώληση εισιτηρίων σε μία μέρα. Ναι. Το έκανε μάλιστα το 2010 με τους Take That, όταν ξαναενώθηκαν, ύστερα από πολλά χρόνια. Περίμενε, με τους Take That πότε ξεκίνησαν? Ξεκίνησαν το 89, να σου πω. Ναι, το 89. Ξεκίνησαν το 89 και. Όλα στη φόρα. Ναι, και μιλάμε τώρα ότι πραγματικά ξεκινάει με αυτό που λες, ότι είναι η γυμνή αλήθεια μου αυτή, όπως τη βίωσα εγώ. Και τα λέει χήμα και την κατηφόρα του και δείχνει και πάρα πολύ για τα ναρκωτικά που είχε. Ενδεχομένως να λειτουργεί και λυτρωτικά για τον ίδιο. Νομίζω ότι πλέον είναι συμβιβασμένος και έχει αποδεχτεί ότι, ξέρεις κάτι, ναι, έχω πετύχει, έχω κάνει μια πορεία, είμαι καλά με τον εαυτό μου. Είναι 51 ετών. Μόνο. Ναι. Γιατί εγώ είχα την εντύπωση ότι ο Ρόμπι Βίλιαμς είναι γύρω στα 60 φεύγα. Έχει κάνει άστατη ζωή, μάλλον γι' αυτό. Ή έχει καταφέρει και έχει ζήσει 2-3 ζωές. Και εγώ η αλήθεια είναι σε πρόσφατα βίντεο που τον είδα, μου φάνηκε ότι. Ναι, είναι μικρός. Μικρός, εντάξει. Εν τω μεταξύ, πάντα είχε μία πολύ περίεργη και ιδιαίτερη ομορφιά. Δηλαδή, όμορφα αντικειμενικά δεν το λες. Ναι, ισχύει. Απ' την άλλη, δεν είναι και πολύ αντικειμενικός όρος η ομορφιά, αλλά έχει μία γοητεία, έχει και μία αλητεία, βέβαια. Αυτό νομίζω ότι αυτό είναι. Ναι.
Πραγματικά, καταρχάς είναι φοβερό. Το χιούμορ του είναι καταπληκτικό. Έτσι, δηλαδή, εγώ έχω παρακολουθήσει και πολλές συνεντεύξεις του. Και... Αυτό σαρκάζεται. Ναι. Ωραία. Κάποια στιγμή είχε πει ότι κάτι τον ρώτησαν και λέει. Μα έχω πάει και με τις 4 Spice Girls. Ψέμα, έτσι. Εννοείται ότι κάθε του δήλωση, ας πούμε, στην Αγγλία γινόταν tabloid, έτσι. Καταλαβαίνεις ότι με το που έκανε αυτή τη δήλωση, έγινε χαμός στην Αγγλία. Και άντε μετά να το μαζεύσεις. Έχει κάνει πολλά τέτοια. Κάποια στιγμή κάποιος του είπε. Καλή ώρα όπως είμαστε εμείς, κάποια στιγμή πήγε και κάτσε στη θέση του παρουσιαστή, πάνω στον παρουσιαστή και του λέει: μην αγχώνεσαι, του λέει, θα σου ξαναδώσω τη θέση σου. Τέλειος. Έκανε πάρα πολλά τέτοια, ας πούμε, δηλαδή φοβερό χιούμορ. Όταν συνάντησε την πρώτη φορά τον Μάικλ Τζάκσον, είχε πάει στην έπαυλη του Μάικλ Τζάκσον και πήγε και έπεσε στα πόδια του. Και του λέει ο Μάικλ Τζάκσον: chill, mate. Χαλάρωσε. Ποια θεωρείτε, έχουν συνεργαστεί αυτοί οι δύο? Όχι, δεν έχουν συνεργαστεί, αλλά ήθελε να το γνωρίσει. Ποια θεωρείς εσύ, όχι δεν θα το πάμε εμπορικά, για σένα, ποια θεωρείς την πιο δυνατή του στιγμή? Νομίζω σε όλη του την καριέρα. Και σαν Take ναι. That και σαν solo καριέρα ο Ρόμπι. Κοίταξε, στους Take That θεωρώ ότι ο Ρόμπι δεν ήταν ο εαυτός του. Δηλαδή ξεκάθαρα δεν γούσταρε καθόλου αυτό το pop. Απλά ήταν το breakthrough για να μπει στη μουσική βιομηχανία. Αλλά δεν το γούσταρε καθόλου. Δηλαδή πραγματικά υπέφερε στους Take That. Και αυτό το δείχνει κιόλας. Και αν δεις ακόμα και το βίντεο κλιπ που έχουμε με τους, στο Relight My Fire, δεν τραγουδάει σχεδόν καθόλου. Απλά χορεύει. Να σε ρωτήσω κάτι όμως. Δεν γούσταρε αυτή την pop κουλτούρα του συγκροτήματος. Για την κηδεία τους. Το πιο δημοφιλές τραγούδι που θα θέλανε να παίξει στην κηδεία τους ήταν το Angels του Robbie Williams. Άρα λοιπόν εσύ θεωρείς πιο δυνατή στιγμή του Ρόμπι? Νομίζω ότι το πρώτο του άλμπουμ, το πρώτο του solo άλμπουμ, που εκεί έχει το Let Me Entertain You και έχει και το Angels. Θεωρείς ότι είναι περισσότερο καλλιτέχνης στουντιακός, ότι έχει να κάνει με την δισκογραφία? Θα του δώσει και μεγαλύτερο boost. Δηλαδή, ειδικά άμα συζητηθεί το βίντεο κλιπ. Αυτό, ας πούμε, συζητήθηκε πάρα πολύ. Και μόνο που σε κάποιες χώρες έγινε ban, αυτόματα του δίνει boost. Ναι, σωστά. Οπότε, πόσο έχουν τα εισιτήρια για τη συναυλία του? Φαντάζομαι είναι sold out, όχι ακόμα, περίεργος. Νομίζω ότι ακόμα δεν είναι sold out. Ενώ εγώ θα περίμενα να έχει κάνει πολύ νωρίς. Η Ανούλα τα κάνει αυτά. Ναι, για πες. Η αλήθεια είναι, ναι. Γιατί το συζητάγαμε αυτό και λέω, κοίταξε. Είμαστε βέβαια με το και διπλή συναυλία. Και διπλή και διπλό sold out. Ναι. Αλλά θεωρώ εντάξει ότι θα είναι γεμάτο, δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ τα βρήκα 68 ευρώ αρένα. Ωραία. Πόσο καιρό πριν τα έκλεισες? Γιατί ξέρω κόσμο που τα έκλεισαν πολλούς μήνες πριν, με το σκεπτικό ότι θα είναι sold out πολύ γρήγορα και δεν θα περίπου 1,5 μήνα πριν τα έκλεισα εγώ. Ναι, γιατί ήθελα να σιγουρέψω ότι θα έρθουν και αδερφές μου. Σωστό. Εγώ μπορώ να στείλω, μιας που τις αναφέρεις, από ένα μεγάλο φιλί και στην Ελένη και στην Άννα. Πολλά φιλιά. Του ξέρω ότι ανυπομονούν να πάμε λίγες μέρες ακόμα. Ωραία, λίγες μέρες έμειναν. Θα μου έρθει όχι την άλλη Παρασκευή, την μεθεπόμενη. Λοιπόν, θέλω να τον βρείτε και να τον ακολουθήσετε. Ανδρέας Οντέξ σε όλα. Και στο TikTok το βλέπετε και στο Facebook και στο Instagram. Κάνει πολύ ωραία πράγματα ο Ανδρέας, γιατί η μουσική είναι κομμάτι του. Νομίζω ότι η μουσική είναι όλα στα κομμάτια. Πολύ μεγάλο μέρος της ζωής μου. Και με έτσι κεντρικό άξονα τη μουσική καταφέρνεις και κάνεις τόσα πολλά διαφορετικά πράγματα που όλα όμως συνδέονται με κάποιο όλα τα απολαμβάνω. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και όλα τα κάνεις και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Πολύ σε ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ραντεβού σε 15 μέρες από τώρα. Εδώ θα είμαστε. Να περάσεις τέλεια στο Ρόμπι. Πες του ότι τον παρουσιάσαμε. Θα το πω. Μόλις πάω στα παρασκήνια. Κάνει και ένα κάλεσμα όποτε θέλει εδώ, μέσω Skype, μέσω Teams, με φυσική παρουσία να έρθει. Θα ήταν πολύ ωραίο. Να του κάνουμε μια σύνδεξη. Ποτέ δεν ξέρεις αυτή τη Μακάρι, γιατί όχι. Εμείς θα τα πούμε ξανά το μεσημέρι της Δευτέρας, λίγα λεπτά μετά τις 4 εδώ στο Κόκκινο και στη Νέα Τηλεόραση. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθεί δελτίο ειδήσεων με τη Μαρίνα Γιακουμάκη. Είδα ποιος ήρθε. Καλό Σαββατοκύριακο, να περάσετε όμορφα.